είσαι μόνη. Έλα να κάτσουμε μαζί. Όλοι παίζουν. Τι έχεις? Θέλεις να το μοιραστείς μαζί μου? Δεν νιώθω ότι ανήκω εδώ, Μαρία. Όλοι με μπερδεύουν για το πώς δίνομαι, για το πώς μιλάω, για το πώς σκέφτομαι. Δεν είναι έτσι, Άννα. Δεν πρέπει να τους αφήνεις να σε αγγίζουν. Είσαι καλή. Αξίζεις να έχεις φίλους. Γι' αυτό που σου συμβαίνει δεν φταίς εσύ. Δεν υπάρχει καμιά πραγματική αιτία για αυτές τις κοροϊδίες. Η απομόνωση όμως δεν είναι λύση. Όλοι νιώσαμε μόνοι κάποτε στην αρχή. Δεν ξέρω, Μαρία. Σήμερα, ξέρεις, ήταν πολύ άσχημα. Όλη την ώρα. Κοιτάξτε ποια ήρθε σήμερα. Η μικρή Άννα, η σκιά της τάξης. Μήπως έφερε και το κουβερτάκι της σήμερα να κοιμηθεί? Ήρθε κάτω. Δεν καταλαβαίνω πως δεν έχει θέση εδώ, έτσι. Το μόνο που θέλω είναι να με καταλάβουν. Να με αφήσουν ήσυχη. Δεν αντέχω άλλο. Αγχώνομαι τόσο πολύ με τη σκέψη ότι πρέπει να πάω σχολείο και ό,τι έχω κάνει. Είμαι τόσο σαν να μην υπάρχω. Γιατί δεν μπορώ να είμαι όπως όλοι οι άλλοι. Χρήστο, η Άννα δεν είναι καλά. Κάθε μέρα τη βλέπω να υποφέρει και η κατάσταση έχει Ξέρω, όλοι το βλέπουμε, αλλά κανείς δεν μιλάει. Δεν είναι σωστό να αφήνουμε και να γινόμαστε. Τι να κάνουμε? Είναι φίλοι μας. Δεν μπορούμε να την αφήνουμε μόνη της να περνάει τον πόνο. Ακούστε! Αυτό που κάνετε στην Άννα δεν είναι σωστό. Όλοι έχουμε τη για το πώς αισθάνεται ο διπλανός μας. Πρέπει να σταματήσουμε τον εκφοβισμό τώρα. Να σταματήσει η αθέμητη βία. Αν άντρα και υπερασπιστείς το χαμένο, δεν είναι δικό σου πρόβλημα. Και όταν πονάς τον άλλον συμπαντικά, και αυτό σου δίνει χαρά. Και αυτό δεν είναι ούτε μαγιά, ούτε νταϊλίκι. Δεν είναι μόνο το δικό μου το πρόβλημα, είναι όλων μας. Όλοι έχουμε ευθύνη. Όχι στη βία, ναι στην ενσυναίσθηση. Γιατί να ζω έτσι? Γιατί πρέπει να είμαι συνεχώς υποχρεωμένη να αντέχω τον πόνο? Μέσα στη λήψη τριγυνό, τον εαυτό μου δεν αντέχω. Άννα, δεν είσαι μόνη σου. Είμαι εδώ για σένα. Είσαι αξιόλογη. Εσύ είσαι αυτή που είσαι. Εγώ είμαι αυτή που είμαι. Αυτό σημαίνει πως σε καταλαβαίνω και σε νοιάζομαι και δεν σου ζητώ να αλλάξεις. Αυτή είναι η αρχή μιας καλής φιλίας. Ευχαριστώ, Μαρία, αλλά δεν ξέρω αν μπορώ να αντέξω άλλο. Είσαι πραγματικά άστια, αλλά δεν θα καταφέρεις ποτέ να γίνεις σαν τους υπόλοιπους. Πάντα απόφαση. Πρέπει να ενώσουμε τις φωνές μας. Ενάντια στον εκφοβισμό δεν είναι κάτι που πρέπει να αποδεχτούμε. Πρέπει να το καταπολεμήσουμε. Δεν καταλαβαίνετε ότι όλα αυτό το κάνουμε για πλάκα. Δεν χρειάζεται να το παίρνετε τόσο σοβαρά. Ένα αστείο ήταν. Δικαιολογίες. Για μας είναι σοβαρό. Όλοι έχουμε την ευθύνη να δημιουργούμε ένα υγιές περιβάλλον για όλους. Δεν είναι πλάκα. Ευτικό για να στείλουμε ένα μήνυμα κατά του εκφοβισμού. Έτσι να στηρίξουμε και την άλλη. Τέλεια. Εγώ θα σχεδιάσω τα σκηνικά και εσύ Κωνσταντίνη βοήθησε τα παιδιά με το χορευτικό. Στη ζωή οι δρόμοι συχνά μπλέκουν με φίλους και αγάπες, στιγμές και ελπίδες. Όμως μετά βρίσκεις πολλά και τόσα εμπόδια. Μη μου λες για όνειρα, υπάρχει ανισότητα. Μη μου λες για όνειρα, όταν οι δρόμοι είναι γεμάτοι πίκρα. Στη σιωπή μας φωνάζουν στιγμές σε μια κοινότητα που ξεχνά τις αλήθειες. Άννα, δεν είσαι μόνη. Έλα να κάτσουμε μαζί. Όλοι παίζουν. Τι έχεις? Θέλεις να το παίζεις μαζί μου? Δεν νιώθω ότι ανήκω εδώ, Μαρία. Όλοι με μπερδεύουν για το πώς δίνομαι, για το πώς μιλάω, για το πώς σκέφτομαι. Δεν είναι έτσι, Άννα. Δεν πρέπει να τους αφήνεις να σε αγγίζουν. Είσαι καλή. Αξίζεις να έχεις φίλους. Γι' αυτό που σου συμβαίνει δεν θες εσύ. Διαφορία όμως δεν είναι λύση. Όλοι νιώσαμε μόνο κάποτε στην αυλή. Δεν ξέρω, Μαρία. Σήμερα ξέρεις είναι πολύ άσχημα. Όλη την ώρα το ψήνει πάρα. Κοιτάξτε ποιο ήρθε σήμερα, η μικρή Άννα, και της τάξης. Μήπως έφερε και το κουβερτάκι της σήμερα να κοιμηθεί. Ήρθε εδώ να ξαναδείξει το κάτω. Δεν καταλαβαίνει πως δεν έχει θέση εδώ, έτσι. Να με αφήσουν ήσυχη. Δεν αντέχω άλλο. Αγχώνομαι τόσο πολύ με τη σκέψη ότι πρέπει να πάω σχολείο και ούτε έχω κάνει τη εργασία. Είμαι τόσο αόρατη, σαν να μην υπάρχω. Γιατί δεν μπορώ να είμαι όπως όλοι οι άλλοι? Χριστιανά, η Άννα δεν είναι καλά. Κάθε μέρα έχει
Μαρία. Όλοι το βλέπουμε και κανείς δεν μιλάει. Δεν είναι σωστό να πούμε φίλοι μόνοι της και να γινόμαστε θέτες στο μαρτύριό της ή να επιτρέπουμε τα χάχα να την πεντέλει. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Δεν μπορούμε να την αφήνουμε να περνάει μόνη της στον πόνο. Η αδιαφορία δεν είναι λύση. Η δράση, ναι. Ακούστε! Αυτό που κάνετε στην Άννα δεν είναι σωστό. Όλοι έχουμε ευθύνη για το πώς αισθάνεται ο διπλανός μας. Άννα, το υπερασπιστής του χαμένου δεν είναι δικό σου πρόβλημα. Και όταν πονάς συστηματικά κάποιον, αυτό σου δίνει χαρά. Απολαμβάνεις το κακό. Δεν είναι μόνο το δικό μου το πρόβλημα, είναι όλα μας. Όλοι έχουμε ευθύνη για το πώς αισθάνεται ο διπλανός μας. Όχι στη βία, ναι στην συναίσθηση. Κανείς δεν με καταλαβαίνει. Γιατί να ζω έτσι? Γιατί πρέπει να είμαι υποχρεωμένη συνεχώς να ανέχομαι τον πόνο? Μέσα στη θλίψη τριγυρνώ, τον εαυτό μου δεν αντέχω. Άννα, δεν είσαι μόνη σου. Είμαι εδώ για σένα. Πρέπει να σταματήσεις να σκέφτεσαι ότι δεν αξίζεις. Είσαι αξιόλογη. Είσαι αυτή που είσαι. Εγώ είμαι αυτή που είμαι. Το να δεχτώ αυτό σημαίνει ότι σε σέβομαι και δεν σου ζητώ να αλλάξεις. Αυτή είναι η αρχή κάθε καλής φιλίας. Ευχαριστώ, Μαρία, αλλά δεν ξέρω αν μπορώ να αντέξω άλλο. Είσαι πραγματικά πολύ αστεία να δεν μπορείς να καταλάβεις ότι δεν μπορείς να γίνεις σαν τους άλλους. Πάρ' το απόφαση. Παιδιά, ελάτε. Πρέπει να ενώσουμε τις φωνές μας ενάντια στον υποβισμό. Δεν πρέπει να το υπερασπιστούμε, πρέπει να το καταπολεμήσουμε. Δεν καταλαβαίνεις ότι όλοι το κάνουν για κάτι. Δεν έχει νόημα να το παίρνετε τόσο. Ένα αστείο είναι. Μυθολογίες. Για μας, όλες τις αρχές, κάνουμε καλό να καταφέρεις στην περιβάλλον. Δεν είναι πλάκα. Θέλετε να οργανώσουμε ένα χορευτικό για να στείλουμε ένα μήνυμα ενάντια στον εκφοβισμό. Έτσι θα βοηθήσουμε και την Άννα. Ναι! Τέλεια. Εγώ θα φτιάξω τα σκηνικά και εσύ, Κωνσταντίνα, βοήθεια τα παιδιά με το χορευτικό. Στη ζωή οι δρόμοι συχνά μπλέκουν με φίλους και αγάπες, στιγμές και ελπίδες. Όμως μετά βρίσκεις πολλά και τόσα εμπόδια. Μη μου λες για όνειρα, υπάρχει ανισότητα. Μη μου λες για όνειρα, όταν οι δρόμοι είναι γεμάτοι πίκρα. Στη σιωπή μας φωνάζουν στιγμές σε μια κοινότητα που ξεχνά τις αλήθειες. Μαρία, ότι όλοι το βλέπουν, όλα και σε... Άννα, γιατί κάθεσαι μόνη? Έλα να κάτσουμε μαζί. Τι έχει? Θέλεις να το μοιραστείς μαζί μου? Δεν νιώθω ότι ανήκω εδώ, Μαρία. Όλοι με κοροϊδεύουν για το πώς δίνομαι, για το πώς σκέφτομαι, για το πώς μιλάω.